Αυτός είναι ο Πέτρος. Διαχειρίζεται ένα ξενοδοχείο. Ο Πέτρος είναι επαγγελματίας και γνωρίζει πως οι γνώμες των πελατών του είναι σημαντικές για τη δουλειά του, αλλά και για τη δουλειά των επενδυτών του. Γι' αυτό προσπαθεί να ανταποκριθεί στις προσδοκίες όλων των πελατών του, ακόμα και των πιο δύσκολων. Όμως ο Πέτρος δεν γνωρίζει πως μόλις το 10% από τους ανικανοποιητούς πελάτες θα μοιράζονταν την αρνητική τους γνώμη με το προσωπικό του. Το υπόλοιπο 90% απλά θα έφευγε και δεν θα γύρναγε ποτέ. Επιπλέον, κάποιοι από αυτούς τους ανικανοποίητους πελάτες θα προτιμούσαν να μοιραστούν τις αρνητικές εμπειρίες με τον ατζέντη ή στο ίντερνετ σε μια από τις δημοφιλείς μηχανές online κρατήσεων, σε φόρουμ ή σε ιστοσελίδες κοινωνικών μέσων. Όταν ένας ανικανοποίητος πελάτης αποφασίζει να κάνει ένα παράπονο, για παράδειγμα ο πελάτης Γιάννης είναι εξαγριωμένος γιατί το δωμάτιό του δεν έχει καθαριστεί σωστά και παραπονιέται. Συχνά αυτή η πληροφορία θα φτάσει μόνο μέχρι τη γραμματεία. Αυτό έχει ένα αρνητικό αντίκτυπο στη φήμη του ξενοδοχείου και στην επιχείρηση των επενδυτών. Είναι αυτή η καθυστερημένη πληροφόρηση και κάποιες φορές η έλλειψη πληροφόρησης για την άποψη του πελάτη που εμποδίζει τον Πέτρο από το να πάρει επαρκή και έγκαιρα μέτρα πριν ο πελάτης φύγει από το ξενοδοχείο και πριν τα αρνητικά σχόλια του πελάτη εξαπλωθούν. Πάντως, η κατάσταση αλλάζει γρήγορα όταν ο Πέτρος εισαγάγει το Survey on Tablet στο ξενοδοχείο του. Οι πελάτες του μπορούν εύκολα να μοιραστούν τα προβλήματά τους και τις εντυπώσεις τους πριν χρειαστεί να φύγουν από το ξενοδοχείο του και χωρίς να χρειάζεται να αντιπαρατεθούν με το προσωπικό, απλά με μερικά αγγίγματα στην οθόνη. Για τη διευκόλυνσή τους μπορούν να το κάνουν αυτό σε διαφορετικές περιοχές του ξενοδοχείου. Στη ρεσεψιόν, στο hall, στο εστιατόριο, στο ασανσέρ, ακόμα και στο δωμάτιό τους, με τη χρήση του τάμπλετ μας ή με το δικό του smartphone. Για παράδειγμα, προκειμένου να αναφέρει ένα πρόβλημα ο πελάτης Γιάννης, μπορεί απλά να σκανάρει τον κώδικα QR που του δόθηκε σε folder στην άνεση του δωματίου του. Αυτό θα φορτώσει αυτόματα μια έρευνα στο smartphone του. Ανεξάρτητα από την προέλευση του παραπώνου, τη ρεσεψιόν ή το κινητό του πελάτη, το σύστημα μπορεί να στέλνει μήνυμα ειδοποίησης, email ή SMS μόλις υπάρξει αρνητική απάντηση σε κάθε ερώτηση της έρευνας. Με αυτόν τον τρόπο, ο Πέτρος ή ένα μέλος του προσωπικού του θα ειδοποιούταν άμεσα όποτε κάποια προβληματική κατάσταση παρουσιαζόταν και έτσι θα μπορούσε να λάβει δράση. Δίνοντας στους πελάτες του την πρακτική δυνατότητα να μοιραστούν τα προβλήματά τους και τη γνώμη τους, ενώ είναι ακόμα στο ξενοδοχείο, ο Πέτρος έχει το κατάλληλο εργαλείο να κάνει τους πελάτες του ευχαριστημένους. Τώρα μπορεί άμεσα να εντοπίσει και να εξαλείψει προβλήματα όπως κακή υγιεινή σε κάποια δωμάτια, μη επαγγελματική εξυπηρέτηση του προσωπικού, απογοητευτική ποιότητα φαγητού στο εστιατόριο, ενοχλητικό θόρυβο, ακατάλληλη θερμοκρασία δωματίου και πάει λέγοντας. Τώρα ο Πέτρος έχει στη διάθεσή του καλά δομημένα δεδομένα και πληροφόρηση σε πραγματικό χρόνο σχετικά με την ποιότητα των υπηρεσιών του. Επιπλέον, όταν ο πελάτης έχει ήδη κάνει ένα παράπονο, οι πιθανότητες να παραπονεθεί ξανά στον ατζέντη ή μέσω του ίντερνετ είναι σημαντικά μικρότερες. Έτσι, με το Survey on Tablet, η αξιολόγηση του ξενοδοχείου του Πέτρου, όπως επίσης η δική του αξιολόγηση με τους επενδυτές του, ανεβαίνει γρήγορα. Έτσι, με λίγα λόγια, το Survey on Tablet θα βελτιώσει γρήγορα τη φήμη του ξενοδοχείου σας. Μπορείτε ακόμα και να γίνετε ήρωας για τους πελάτες και τους ιδιοκτήτες της επιχείρησης. Ελάτε σε επαφή μαζί μας σήμερα και ο τοπικός μας αντιπρόσωπος θα σας εγκαταστήσει το προϊόν. Μείνετε μπροστά από τον ανταγωνισμό και υποφεληθείτε από τις υπηρεσίες μας σε πολύ προσιτή τιμή. Θυμηθείτε, μπορείτε να δοκιμάσετε το προϊόν εντελώς δωρεάν.